Πόσο συγχωρητικός είσαι απέναντι στον εαυτό σου, πόσο συγχωρητική και γιατί χρειάζεται αυτό να γίνεται. Πολλές φορές ακούω πάρα πολλούς ανθρώπους, πελάτες μου, φίλους, γύρω κόσμο, που λέει ότι απογοήτευτηκε πάρα πολύ από τον εαυτό του γιατί δεν έκανε το α και το β που θέλανε και είχαν βάλει σκοπό. Ξεκινάνε την ημέρα με μία υπόσχεση, με έναν στόχο που έχουν θέσει στον εαυτό τους και μετά έρχεται το βράδυ και αυτός ο στόχος για χύψη ωμέγα δεν έχει πραγματοποιηθεί και τα βάζουν με τον εαυτό τους, του κακομιλάνε. Ναι. Πόσο μακριά μπορώ να πάω στο να κακομιλάω? Φαντάσου να ήταν ένας δικός σου πιστός υπάλληλος, όχι ο εαυτός σου, και να του μιλάς πάντοτε με έναν αρνητικό και επικριτικό τρόπο. Πόσο μακριά πιστεύεις ότι θα μπορούσε να πάει στην απόδοσή του, πόσο υψηλά θα μπορούσε να παράγει και με πόση διάθεση και θέληση θα μπορούσε να παράγει αυτός ο υπάλληλος, εάν φοβόταν ότι του την έχεις στημένη στη γωνία και τον περιμένεις εκεί εάν δεν κάνει τα πράγματα ακριβώς έτσι όπως τα είχες φανταστεί στην αρχή, στο ξεκίνημα της ημέρας. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με τον εαυτό μας. Είμαστε πάρα πολύ σκληροί επικριτές του και νομίζουμε, μας έχουν μάθει έτσι, αυτό υπάρχει και διαρρέει στην ατμόσφαιρα, ότι με το να είμαι πολύ σκληρός επικριτής του εαυτού μου είναι ουσιαστικά σαν να τον γυμνάζω για να θέλει να πάει πιο μπροστά. Αυτό βέβαια δεν έχει αποτέλεσμα, ή μάλλον έχει αποτέλεσμα, αλλά είναι ένα αρνητικό αποτέλεσμα. Μας κάνει να θυμώνουμε με τον εαυτό μας, να τα βάζουμε με τον εαυτό μας, να αισθανόμαστε πολύ μειωτικά, χτυπάει την αυτοπεποίθησή μας, μας κάνει να μην έχουμε αυταγάπη, μας κάνει να μην γουστάρουμε τα ρούχα μας, τον εαυτό μας, τα κύτταρά μας. Δεν βοηθάει και δεν μας οδηγάει σε μια μετεξέλιξή μας, σε μια βελτίωσή μας, σε μια καλύτερη στάση ζωής για εμάς τους ίδιους και σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Φυσικά και θέλουμε να βελτιωνόμαστε και φυσικά θέλουμε να γινόμαστε καλύτεροι. Είναι ένα κομμάτι της ανθρώπινης φύσης και πολλές φορές αναπόσπαστο στους περισσότερους ανθρώπους να θέλουν να γίνονται καλύτεροι. Καλύτερος όμως τι? Η καλύτερη βερσιόν έκδοχη του εαυτού μας. Αυτό θέλουμε να γίνουμε, αλλά πώς θα γίνουμε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας όταν δεν αποδεχόμαστε τον εαυτό μας σήμερα έτσι ακριβώς όπως είναι? Η καλύτερη λύση είναι, εάν κάτι πάει στραβά, κάτι δεν πετύχει, να αναγνωρίσουμε στον εαυτό μας τι έχει πετύχει, τι έχει καταφέρει να κάνει. Και πιστέψτε με, πάρα πολλές φορές κάνουμε τόσα πολλά φανταστικά υπέροχα πράγματα που τα αγνοούμε και εστιαζόμαστε σε 2-3 άλλα που δεν τα καταφέραμε, σαν μια αέναη τελειομανία που μας κάνει να κρατιόμαστε κάτω χαμηλά και να μιλάμε στον εαυτό μας τόσο υποτιμητικά. Αντί να συνειδητοποιούμε ότι από το πρωί που ξυπνάμε, μόνο και μόνο το γεγονός ότι έχουμε καταφέρει και έχουμε ξυπνήσει ζωντανοί, έχουμε καταφέρει και έχουμε ξυπνήσει υγιείς, αρτιμελείς, ή ακόμα και αν έχουμε ξυπνήσει με πολύ σοβαρά κινητικά ή προβλήματα ή θέματα υγείας, έχουμε κάνει ό,τι περνάει από το χέρι μας για να τα ξεπεράσουμε, να βρούμε τρόπους αντιμετώπισης, να βρούμε λύσεις σε καθημερινά προβλήματα. Ψάχνουμε συνέχεια αδιάλειπτα τρόπους για να είμαστε εντάξει στις υποχρεώσεις μας, να μπορούμε να συνομιλούμε με τους ανθρώπους γύρω μας, να σκεφτόμαστε τι πράγματα χρειάζονται να γίνουν γύρω μας. Είμαστε διαρκώς σε μια διαδικασία αποφάσεων, σε μια διαδικασία λήψεως αποφάσεων και λύσης προβλημάτων. Συνέχεια, από το πρωί. Θα πάρω το λεωφορείο ή θα πάρω ταξί γιατί έχει κίνηση, και αν έχει απεργία το τρένο, πώς θα καταφέρω να πάω στη δουλειά μου, τι φαΐ θα φτιάξω για να το τρώνε όλοι που έχω 4-5 μέλη στην οικογένειά μου και οι μισοί δεν τρώνε το ένα ή το άλλο, πώς θα πάω και θα διαχειριστώ έναν δύστροπο πελάτη ή έναν δύστροπο συνεργάτη, με ποιον τρόπο θα μιλήσω στο παιδί μου για να μην παρεξηγηθώ μαζί του εάν δεν έχει γράψει καλά στα μαθήματά του, πώς θα μιλήσω στο γιατρό για να μπορέσει να μου κάνει άμεσα εξετάσεις γιατί χρειάζεται να κάνω check-up στην υγεία μου, και άλλα και άλλα και άλλα και άλλα. Κάθε μέρα είστε εκεί και κάνετε ό,τι περνάει από το χέρι σας για να γίνεστε καλύτεροι. Δεν θα μπω στις διάφορες άλλες εξειδικευμένες υποχρεώσεις που έχει ο καθένας, ειδικά οι άνθρωποι που στοχοποιούν, που θέλουν να θέσουν κάποιους δημιουργικούς στόχους και να τους δημιουργήσουν. Πολλές φορές οι άνθρωποι που είναι έτσι λίγο πιο
εμπνευσμένη μέσα στη δημιουργία ή ίσως και είναι λίγο λιγότερο αυτοκριτική γιατί είναι συνεπαρμένη από τη δημιουργία και αυτό τους απελευθερώνει. Και ίσως αυτό χρειάζεται να σκεφτόμαστε να κάνουμε, να απελευθερωνόμαστε μέσα από τη δημιουργία. Αντί να κρίνουμε τον εαυτό μας γιατί δεν έκανε κάτι σωστά, ας τον πιάσουμε λίγο με το καλό από το χέρι, σαν να ήταν ένα μικρό παιδί, το παιδάκι μέσα μας, και να του πούμε παρατήρησα ότι σήμερα δεν το έκανες έτσι όπως το είχα φανταστεί, κάποιος λόγος θα υπήρχε, κάποιο λόγο έχει σε αυτό μου που το κάνεις, να κάτσουμε να το δούμε μαζί, να μπορέσουμε να βρούμε ποια είναι η λύση. Υπάρχει κάποιος λόγος πάντα, μια αιτία που δεν καταφέρουμε να κάνουμε κάτι και μας μπλοκάρει. Μπορεί να είναι φόβοι, άμυνες, βιώματα από το παρελθόν, τραύματα του παρελθόντος, αδυναμίες, αρνητικές πεποιθήσεις που έχουμε ή και μια αυλεψία, οτιδήποτε. Δεν χρειάζεται να περιοριζόμαστε και να λέμε ότι οπωσδήποτε εάν δεν πετύχεις κάτι σημαίνει πως δεν έχεις αξία ή δεν ήταν σωστά αυτά που έκανες. Μαθαίνουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας γιατί είναι ο πιο πιστός μας σύντροφος. Με αυτόν γεννηθήκαμε και σίγουρα με αυτόν θα φτάσουμε μέχρι το τελευταίο σημείο της ζωής μας. Δεν υπάρχει κανένας άλλος πιο πιστός από αυτόν. Χρειάζεται να έχουμε μια πάρα πολύ καλή επικοινωνία με τον εαυτό μας, να τον ακούμε και να τον συμπονάμε, γιατί αυτός είναι που μας δίνει την απεριόριστη δύναμη. Αυτός είναι που μας προσφέρει όλες μας τις δεξιότητες. Αυτός είναι που είναι εκεί και μας λέει σε κατάσταση κινδύνου ότι θα τα καταφέρουμε και πασχίζει σε χρόνο ρεκόρ να μας βρει την καλύτερη λύση, όποια και αν είναι αυτή, εκείνη τη στιγμή. Αυτό το φανταστικό πολύπλοκο σύστημα ενός μεγάλου πολύπλοκου οργανισμού που είναι ο άνθρωπος και ο ανθρώπινος εγκέφαλος και το ανθρώπινο νευρικό σύστημα, αυτής της ψυχολογικής δύναμης που έχουμε μέσα μας. Αυτός είναι ο εαυτός μας. Το πιο έξυπνο και το πιο σόφρον που μπορούμε να κάνουμε είναι να τον έχουμε συμπαραστάτη μας, να τον έχουμε φίλο μας και όχι αντίπαλό μας. Δεν λέμε να είμαστε ασυγχώρητοι και να λέμε έλα μωρέ δεν πειράζει, αλλά είναι μια τελείως μεγάλη διαφορά και διαφοροποίηση το να λέω έλα δεν πειράζει, δεν πειράζει που έκανες ένα σφάλμα και που θα κάνεις και άλλο. Δεν μας νοιάζει κιόλας. Δεν ζητάμε εδώ πέρα να έχετε τον εαυτό σας σε μια κατάσταση που δεν αναγιγνώσκει, δεν διαβάζει τα σφάλματά του. Τα χρειάζεται τα σφάλματα ο άνθρωπος. Μέσα από τα λάθη, από την δοκιμή και το σφάλμα μαθαίνουμε και προχωράμε και γινόμαστε καλύτεροι. Αλλά χρειάζεται να λέμε ότι κάποιος λόγος είχε που δεν τα κατάφερες αυτή τη στιγμή, αλλά εντάξει, σε αγαπώ, είναι δεδομένη αυτή η αγάπη, πάμε να διαβάσουμε το σφάλμα. Εμείς συνήθως μένουμε στην κριτική, στην αυτοκριτική, δεν το κάνεις καλά, αλλά αφήνουμε αδιάβαστο το σφάλμα. Αφήνουμε αδιάβαστη και ανεπεξέργαστη την εμπειρία και αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Δείχνουμε σκληρότητα στον εαυτό μας και τελικά δεν παραλαμβάνουμε το μάθημα. Δεν το μαθαίνουμε. Άρα μετά έχουμε πολύ περισσότερες πιθανότητες να ξανακάνουμε ακριβώς το ίδιο λάθος με τον ίδιο τρόπο. Θα μου πείτε και άμα μετά ξανακάνω το λάθος ενώ έχω μιλήσει καλά στον εαυτό μου, κάποιος λόγος υπάρχει. Σημαίνει ότι μπορεί θεωρητικά να έχω μάθει το μάθημα, να έχω πάρει την εμπειρία, αλλά ακόμα να μην αισθάνομαι έτοιμος και έτοιμη να μπορέσω να κάνω την αλλαγή. Χρειάζεται κάποια φροντίδα, χρειάζεται κάποια ετοιμασία ψυχολογική, συμπεριφορική για να γίνει αυτό. Το σίγουρο είναι ότι αν αρχίσω να μιλάω με κατανόηση και συμπόνια και αυταγάπη στον εαυτό μου, θα δω να αλλάζουν πολλά πράγματα. Θα μου επιτρέψω να ανοίγει ο μηχανισμός της μάθησης. Δεν θα κατεβάζω άμυνες επάνω μου για να λέω όχι γιατί πόνεσα για κάτι που θεώρησα ότι έκανα άσχημο. Μια κακή κριτική εναντίον μου δεν με βοηθάει να ανοιχτώ και να διερευνήσω με νηφαλιότητα ένα σφάλμα. Μια αρνητική κριτική με κάνει να κρυφτώ, γιατί η αρνητική κριτική ουσιαστικά είναι σαν μια επίθεση και με κάνει να πονάω. Το παιδάκι μέσα μου πονάει και κανένας δεν το θέλει αυτό. Οπότε αγαπήστε τον εαυτό σας με έναν πολύ απλό τρόπο, με το να αποδέχομαι για ποιο λόγο κάνει αυτά που κάνει, για ποιο λόγο θέλει να κάνει αυτά που κάνει, να τα παρατηρώ σαν ένας εξωτερικός παρατηρητής με ένα διεισδυτικό και παρατηρητικό βλέμμα και μέσα από αυτή την παρατήρηση με ηρεμία και αυταγάπη μπορώ να μάθω περισσότερες πληροφορίες για μένα, γιατί κάνω κάποια πράγματα και για το πώς θα μπορέσω να κάνω κάποια άλλα ακόμα καλύτερα όταν
θα είμαι έτοιμη και έτοιμος και όταν θα δω τα σημάδια, τα κατάλληλα, μέσα από την αλλαγή της συμπεριφοράς μου και όταν θα είμαι έτοιμος και έτοιμη να έχω αυτή την αλλαγή της συμπεριφοράς, γιατί θα έχω ενεργοποιήσει τη συνειδητότητά μου προς εκείνη τη συγκεκριμένη κατεύθυνση.